Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Διαπίστωσα ότι μετά από μια σειρά εκπομπών που ασχολήθηκα σχεδόν με όλες τις τέχνες, σχεδόν λέω, ότι παραγνώρισα λιγάκι την τέχνη της φωτογραφίας. Και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση το γεγονός ότι η Σαντορίνη στις περισσότερες περιπτώσεις βγαίνει ως ένα από τα πιο πολυφωτογραφημένα μέρη του κόσμου. Και για την τέχνη της φωτογραφίας ήθελα να μιλήσω με κάποιους επαγγελματίες. Ανταποκρίθηκε ο κύριος Χρήστος Τρίγκας, επαγγελματίας φωτογράφος του νησιού, με τον οποίο θα πούμε μερικά πραγματάκια. Ευχαριστώ που ήρθατε, κύριε Τρίγκα. Καλησπέρα, ευχαριστώ που με καλέσατε. Να ξεκινήσω από το βασικό, το κλασικό, το συμβατικό. Από πότε ένα κλικ σας έκανε κλικ στον εγκέφαλο και είπατε ότι θέλω να το καταγράψω? Πριν από 30 χρόνια εντελώς. 30? Στοιχεία. Ναι, ναι. Εντελώς τυχαία, μου έκαναν δώρο μία φωτογραφική μηχανή από τον Καναδά, τη φέρανε ένας φίλος, και μέσα σε μία εβδομάδα είχα αγοράσει εγκυκλοπαίδια, σκοτεινό θάλαμο, έκανα την τουαλέτα του σπιτιού σκοτεινό θάλαμο και από τότε δεν ξεκόλλησα. Και τι σας ενδιέφερε τότε, τι θέλατε να απαθανατήσετε στη μηχανή σας? Δεν είχα αποφασίσει τι θέλω να κάνω με τη φωτογραφία. Αρχικά με τράβηξε πάρα πολύ η φωτογράφηση εσωτερικών χώρων. Μου άρεσε πάρα πολύ. Στη συνέχεια προσπάθησα, δεν ξέρω επιτυχώς ή όχι, να κάνω φωτογραφία δρόμου. Αυτό που με μάγευε πάντα στη φωτογραφία ήταν το ότι μπορούσα να εχμαλωτήσω ένα κλάσμα του δευτερολέπτου από την ιστορία αυτού του πλανήτη. Είναι κάτι το οποίο δεν θα ξαναγίνει. Αυτό με μάγεψε. Μάλιστα. Σκοτεινός θάλαμος σημαίνει, γιατί ήταν τώρα η φωτογραφική μηχανή, έχει μπει σε κάθε κινητό τηλέφωνο, σε κάθε τάμπλετ, σε κάθε υπολογιστή κτλ. Αλλά σκοτεινός θάλαμος σήμαινε ότι είχες ένα φιλμ το οποίο κόστιζε πολλά λεφτά, και είχες μια διαδικασία μετά που κράταγες την ανάσα σου τι θα σου βγει. Ναι. Ήξερες από πριν, Χρήστο, τι θα σου βγει στη φωτογραφία, δηλαδή ένιωθες τον καδασμό εκείνο του σωστού κλικ, της σωστής απαθανάτησης? Αρκετά σύντομα μπόρεσα να το ελέγχω. Δηλαδή ήξερα την ώρα που τραβούσα, ήξερα τι θα εισπράξω και σαν αποτέλεσμα. Αυτό που δεν ήξερα ήταν κατά πόσο θα γινόταν αντιληπτό από το θεατή αυτό. Αλλά ήταν κάτι το οποίο με απασχόλησε πολύ αργότερα. Καταρχήν με απασχολούσε το να ικανοποιηθώ εγώ. Αλλά οι δυσκολίες, οι τεχνικές εκείνη την εποχή ήταν κάτι σημαντικό. Τετριμένο το ερώτημα λοιπόν. Ψηφιακή μηχανή, υψηλής ευκρίνειας, πολύ μεγάλη ανάλυση, πολλά pixels όπως λέμε τώρα, και φιλμ, το οποίο φιλμ έχει μια ιστορία, μια διαδικασία. Εσείς τι προτιμάτε? Η αλήθεια είναι ότι τώρα έγινε πιο εύκολη δουλειά, περισσότερο χρονοβόρα βέβαια, γιατί ασχολούμαστε οι ίδιοι με την επεξεργασία. Ναι, αλλά πριν κάθε κλικ είχε και κόστος. Τώρα τραβάς 3.000 κλικ. Δεν είχε κόστος, έβγαινες έξω και μέτραγες τα κλικ. Στον κόκκινο θάλαμο ή σκοτεινό θάλαμο ώρες. Μέτραγες τα κλικ που θα κάνεις. Τώρα βλέπεις ότι βγαίνουν και θα βγει μια βόλτα και θα τραβήξει χίλιες φωτογραφίες, γιατί δεν του στοιχίζει κάτι. Αυτό για μένα, δηλαδή αυτό έχει ένα θετικό και ένα αρνητικό. Το θετικό είναι ότι
με την ευκαιρία του χαμηλού κόστους βγήκαν νέοι άνθρωποι οι οποίοι πράγματι έχουν ταλέντο. Ναι. Το αρνητικό είναι ότι γίνανε όλοι φωτογράφοι. Ναι. Το θέμα είναι ότι επειδή ακούω μερικές φορές και δεν το καταλαβαίνω και θα το πάω σε ένα κομμάτι που έχω ακούσει πολλές απόψεις τις οποίες πάλι δεν καταλαβαίνω, είναι σαν αυτούς που επιμένουν στο βινήλιο και σαν αυτούς που επιμένουν στην ψηφιακή ηχογράφηση. Αυτοί που επιμένουν στο βινήλιο μου λένε, ξέρεις, έχει ένα βάθος, μια μαλακότητα, μια ψυχή που δεν μπορείς να τη βρεις στην ψυχρή αποτύπωση. Στη φωτογραφία ισχύει κάτι τέτοιο. Ακριβώς αυτό. Όλες αυτές οι μηχανές με τα πολλά μεγαπίξελ και την υψηλή ευκρίνεια έχουν αφαιρέσει αυτό το μαγικό που είχε η φωτογραφία. Το βάθος, την πλαστικότητα. Δεν υπάρχει για μένα. Τώρα μάλιστα υπάρχει η τάση πολλοί να επεξεργάζονται τις ψηφιακές φωτογραφίες προσπαθώντας να μιμηθούν το φιλμ. Θα πάμε σε αυτό. Η φωτογραφία άρχισε πολύ να αναγνωριστεί ως αυτόνομη τέχνη. Δηλαδή ήταν κάτι σαν το αποπέδι της ζωγραφικής. Mm-hmm. Έτσι. Ακριβώς επειδή η ζωγραφική έδινε την ένταση, όλη την ένταση του καλλιτέχνη και ήθελε μια δουλειά, ενώ η φωτογραφική μηχανή είχε απλά ένα κλικ. Πότε εσύ θεωρείς ότι άρχισε η φωτογραφία, αν έχει αρχίσει, να θεωρείται ως μια αυτόνομη τέχνη πια, ως μια τέχνη η οποία μπορεί να απαθανατήσει ένα κλάσμα της πραγματικότητάς μας? Εγώ νομίζω ότι πάντα ήταν. Απλά δεν είχε αναγνωριστεί. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ακόμα πιστεύουν ότι δεν είναι τέχνη η φωτογραφία. Ακόμα. Ακόμα. Ξέρω νέο άνθρωπο φωτογράφο εδώ στο νησί που με ρώτησε και μου λέει, πιστεύεις ότι είμαστε καλλιτέχνες ή τελικά απλά καταγράφουμε στιγμές? Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι... Η διαφορά του καλλιτέχνη με το καταγράφω στιγμές? Νομίζω ότι ο καλλιτέχνης καταγράφει τη στιγμή αλλά την παρουσιάζει με έναν τρόπο δικό του. Όπως το βλέπει αυτός, μέσα από τη δική του ματιά. Μάλιστα. Δεν είναι απλώς καταγραφή. Ναι. Ας πω ότι συμφωνώ μαζί σου. Έχουμε να κάνουμε με ένα από τα πιο πολυφωτογραφημένα σημεία του πλανήτη. Σωστά. Που σημαίνει ότι αυτό ή θα σε καταπιεί ή θα πρέπει να κάνεις κάτι άλλο για να ξεχωρίσεις. Να δω στη δική σου ματιά, το να δραστηριοποιήσεις στη Σαντορίνη επαγγελματικά ως φωτογράφος σημαίνει ότι έχεις σχεδόν κάθε φύλλο και κάθε σκουπίδι ως θέμα. Κάτι που δεν σημαίνει αλλού. Η Σαντορίνη ως οπτικό αντίκρισμα και απίκασμα των ματιών σου, πώς παίζει σε σένα? Καταρχήν να σας πω ότι είμαι ίσως ο μοναδικός φωτογράφος στο νησί που αν μου ζητάνε φωτογραφίες landscape, φωτογραφίες τοπίου από τη Σαντορίνη και δεν έχω. Έχω λιγότερες από 30. Ο λόγος είναι ότι έχει όλος ο κόσμος. Επίσης, ένα απλό κλικ στη Σαντορίνη αρκεί ένα απλό κλικ για να είναι όμορφη φωτογραφία. Εγώ θέλω, κάνοντας τοπίο και ειδικά στη Σαντορίνη, θα ήθελα να μπορέσω να δώσω κάτι άλλο. Πώς βλέπω εγώ τη Σαντορίνη? Αυτές λίγες φωτογραφίες που έχω, κυρίως μέσα από χωριά, από το εμπορίο, από το μεγαλοχώρι, νομίζω ότι αυτό το νησί ήταν χτισμένο έτσι, έτσι το βλέπω εγώ, σαν να περίμενε πάντα τους πειρατές. Ακόμα αυτούς περιμένει. Κάθε είδους. Αυτή την εντύπωση έχω. Δηλαδή, δεν μου φαίνεται εμένα όλη αυτή η ομορφιά της κάτω. Γιατί υπάρχουν και φωτογράφοι πειρατές. Ναι, υπάρχουν. Να σε ρωτήσω κάτι. Έχεις κάνει μερικές καταπληκτικές δουλειές που σε ευχαριστώ τώρα με την ευκαιρία που τις έχεις παραχωρήσει δωρεάν στην ιστοσελίδα μου και στο κανάλι, όπου μπαίνεις στο ασπρόμαυρο και εκεί υπάρχει πάλι μια πολύ μεγάλη διχρονομία, ότι το ασπρόμαυρο ναι μεν έχει μια καλλιτεχνική, μια συναισθηματική προσέγγιση, αλλά δεν έχει όλη την αλήθεια. Δηλαδή, το ασπρόμαυρο λίγο λιένει
τη σκληρή αλήθεια. Η δική σου η άποψη. Έτσι είναι. Αλλά εμένα δεν με ενδιαφέρει αποτύπωση αλήθεια. Δεν είμαι φωτορεπόρτερ. Εγώ βλέπω μέσα από τα δικά μου τα μάτια κάτι και θέλω να το αποδώσω όπως το βλέπω. Με έκανε τη σωστή ερώτηση προς εμένα. Γιατί εγώ προσπαθώ να κάνω το φωτορεπόρτερ, δηλαδή ως την κίνηση, τη στιγμή, τη ματιά. Ποια είναι η διαφορά για σένα? Γιατί εγώ έχω 30.000 φωτογραφίες και στο αρχείο μου, τις οποίες χρησιμοποιώ για τη δουλειά μου, και αν μου πεις από αυτές τις 30.000 φωτογραφίες, δεν θα σου πω πάνω από 10 ότι είναι καλές. Που σημαίνει ότι κάτι μου λείπει. Δεν υπάρχει καλή και κακή, υπάρχει μ' αρέσει ή δεν μ' αρέσει. Ναι, υπάρχει η φωτογραφία του ρεπορταζιακή που έχω γράψει το συνέστημα, το έχω καταγράψει το συνέστημα και ταιριάζει στο κείμενό μου, και υπάρχει και η φωτογραφία που απλά είναι μια φωτογραφία. Ναι, το ζήτημα είναι τι θέλουμε. Εάν με στείλετε σε μια αποστολή δημοσιογραφική, εγώ είμαι υποχρεωμένος να φέρω φωτογραφίες που απεικονίζουν, που είναι όσο μπορείς το δυνατό το περισσότερο πιο κοντά στην αλήθεια. Μπορείς να το κάνεις? Δεν είμαι σίγουρος. Όχι, δεν μπορώ, γιατί πίσω από το, μέσα, το μάτι μου, μέσα από το φακό, τα βλέπει με ένα συνέστημα κάποιο άλλο. Δεν μπορώ ίσως. Τι δεν προτιμάς μπορώ, λοιπόν να φωτογραφίζεις? Ορίστε. Τι προτιμάς να φωτογραφίζεις? Τα τοπία με τον τρόπο που σας είπα, και μ' αρέσει να φωτογραφίζω ανθρώπους. Πάντα μου άρεσε, ακόμα και σε ένα τοπίο, έστω στην άκρη του κάδρου, να στέκεται ένας άνθρωπος. Μου αρέσει πολύ να κάνω πορτρέτα, να στείνω στιγμές. Εξαιρετικά πορτρέτα. Έκανες με μια κυρία, ας μην πω το όνομά της, έκανες με μια κυρία μερικά εξαιρετικά πορτρέτα, τα οποία θα μπορούσα να πω ότι είναι με την συγκεκριμένη κυρία μια έκθεση. Εκτός του ότι είναι ευηδής, αλλά ήταν ο φωτογράφος ο οποίος της έδωσε μια άλλη διάσταση. Και εδώ πάω στο επόμενο ερώτημα. Εκτός από την αλήθεια, γιατί η αλήθεια είναι ένα πράγμα έτσι πολύ πλαδαρό. Καθένας έχει τη δική του αλήθεια, τη δική του προσέγγιση της αλήθειας κτλ. Εκτός από την αλήθεια, η ανάδειξη της ψυχής του πράγματος. Πρέπει να συμβαίνει αυτό. Πρέπει να συμβαίνει. Εμένα, όταν μου ζητήθηκε και από άλλους εδώ φίλους να τους κάνω πορτρέτο, ζήτησα, μάλιστα φοβήθηκα να παρεξηγηθώ και λέω θα φέρω και τη γυναίκα μου μαζί, γιατί ήταν κοπέλα. Θέλω, μου λέει, να μου κάνεις πορτρέτα σαν και εκείνο. Λέω θα ήθελα να βγούμε δύο φορές, να πιούμε καφέ, να μιλήσουμε περί ανέμων και υδάτων, και θα έχω και τη γυναίκα μου μαζί, να μην νομίζει η γυναίκα ότι ζήταγα ραντεβού. Θέλω να προσπαθήσω να τον καταλάβω και να μπω στη ψυχή του, για να μπορέσω να αποτυπώσω στη φωτογραφία αυτή την αλήθεια. Έχω δει η Σαντορίνη, εκτός από το ότι τώρα είναι ένα πολυφωτογραφημένο μέρος, το πιο πολυφωτογραφημένο του πλανήτη από ό,τι βλέπω στις στατιστικές, ας πούμε ότι ο Παρθενώνας και ο πύργος του Άιφελ μπορεί να δεν ξεπερνάνε λιγάκι. Έχω δει όμως φωτογραφίες καταπληκτικές από τη Σαντορίνη που είναι και εμβληματικές για την τέχνη σου. Δηλαδή, οι φωτογραφίες της Νέλης, η φωτογραφία του Χέρμπερτ Λίστ με το μικρό ενιδρίο, φωτογραφίες του Ρόμπερτ Μακέι, οι παλιές δαγκεροτυπίες φωτογραφίες του Χίλερ φον Γκέρτιγκεν στη Σαντορίνη, που σημαίνει ότι, εντάξει, αυτοί κουβαλούσαν ένα ολόκληρο μουλάρι μαζί τους. Βέβαια. Για μια φωτογραφία, εμείς κουβαλάμε ένα μικρό κινητούλι και λέμε κλικ, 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 και ό,τι μας κάτσει. Έχεις μελετήσει λιγάκι τη φωτογραφία της Σαντορίνης? Θα μπορούσες να μου πεις ποια είναι η φωτογραφία που σου άρεσε περισσότερο από όλες? Έχω δει τις Νέλης φωτογραφίες, οι οποίες μ' αρέσανε. Εμένα δυστυχώς, δύο φωτογραφίες μου έχουν μείνει από τη Σαντορίνη. Μία παλιές, μία και δεν θυμάμαι και ποιος έχει τραβήξει. Η μία είναι κάτι μουλαράδες στα σκαλιά, που είναι αποτυπωμένη όλη η κούραση τους σε εκείνη τη φωτογραφία, και μία με καπνού στο ηφαίστειο. 1928 αυτή. Αυτές οι δύο. Αυτή δεν ξέρω. Την πρώτη, επειδή έχω δει πολλές τέτοιες, έτσι ξέρω. Λοιπόν, και πάμε τώρα σε μια φάση της φωτογραφίας που είναι η εξειδανίκευση. Και αναφέρω την εξειδανίκευση γιατί
Έρχονται χιλιάδες ζευγάρια κάθε χρόνο στη Σαντορίνη να παντρευτούν, να φωτογραφηθούν, να κάνουν το μήνα του μέλη τους και θέλουν ένα φωτογράφο να τους φωτογραφίσει. Σε αυτούς δεν αρέσει η αλήθεια. Σε αυτούς θέλουν μια εξειδανίκευση. Να είναι όμορφη, να είναι σε μια τρυφερή στιγμή, να είναι σε μια χαρακτηριστική στιγμή. Εκεί πώς βρά ο επαγγελματίας φωτογράφος? Προσπαθεί να πλάσει αυτό όλο. Δηλαδή, πάμε σε ωραία μέρη που ξέρουμε και ευτυχώς υπάρχουν πάρα πολλά σε Σαντορίνη. Αρχίζουμε να σκηνοθετούμε όμορφες στιγμές, τους φωτογραφίζουμε και αυτό που ζητάνε είναι, ναι με να είναι όμορφη ρομαντική στιγμή, αλλά θέλουν πίσω την καλδέρα. Όλοι. Όπου δεν γίνεται αυτό, δηλαδή αν τους βάλεις μέσα σε ένα χωριό, ναι το εκτιμούνε, αλλά χωρίς την καλδέρα δεν γίνεται γάμος. Επίσης, ένα από τα χαρακτηριστικά της Σαντορίνης, εκτός από την καλδέρα και οτιδήποτε άλλο μπορείς να μου πεις, είναι αυτό το ανελαίητο φως. Είναι ανελαίητο το φως της Σαντορίνης. Δηλαδή, όσους έχω ρωτήσει, μου λένε ότι και ευτυχώς που έχουμε έναν ζωγράφο που το έχει αποτυπώσει με τόση ευκρίνεια, τον Χριστόφορο τον Ασημή, είναι ανελαίητο το φως της Σαντορίνης. Πώς λειτουργεί ο φωτογράφος με το φως? Πρόσφατα πήγαμε με τον συνεργάτη μου, πήγαμε στην Αγγλία για ένα γάμο και ήταν εκπληκτικό. Νόμιζες ότι φωτογραφίζεις κάτω από ένα γιγαντιαίο softbox. Εδώ, το οποίο σημαίνει? Το οποίο είναι, κάνει διάχυση του φωτός και είναι μαλακό για φωτογράφηση. Το κάνει ιδανικό για φωτογράφηση. Εδώ είναι πολύ σκληρό το φως, πολύ δύσκολο. Και ξέρω περίπτωση Άγγλου φωτογράφου, ο οποίος στα 10 λεπτά κλείσει τη μηχανή μέσα και λέει: «Παιδιά, συνεχίστε εσείς το γάμο. Εγώ δεν μπορώ να φωτογραφήσω». Είναι... Έχουμε εκπαιδευτεί όμως εμείς έτσι. Εκπαιδευτεί με τον καιρό, ναι. Γιατί πρόσφατα είχα ένα φίλο εδώ πέρα, ο οποίος είναι ένας από τους κορυφαίους φωτογράφους της Ελλάδας, κορυφαίος όμως, όπου είχα πραγματικά εγώ εκστασιαστεί με την πτώση, αν θέλεις, της έντασης του φωτός στην ανάφη και έβγαινα και τη φωτογράφησα και του λέω: «Έλα έξω να δεις», γιατί είναι κορυφαίος φωτογράφος, μου έδωσε και το βιβλίο του, έχει δουλέψει στο Μουσείο της Ακρόπολης ως φωτογράφος των ευρημάτων και γεωδότησα. Και βγήκε έξω και μου λέει: «Δεν μπορώ να φωτογραφίσω, άμα δεν έχω το φωτόμετρό μου να το δω αυτό και να το μετρήσω και να το κάνω». Και πάω στην επιστήμη της φωτογραφίας πια. Δηλαδή, είναι και επιστήμη. Είναι. Καταρχήν βασίζεται στη φυσική, βασίζεται στην οπτική. Είναι και επιστήμη. Βέβαια δεν θεωρώ τον εαυτό μου επιστήμονα, αλλά κάποτε για να είσαι επαγγελματίας φωτογράφος έπρεπε να γραφτείς στο βιοτεχνικό επιμελητήριο. Δηλαδή θεωρείται είναι κάτι παραπάνω από απλά τέχνη ή απεικόνηση. Μάλιστα. Γραμμένος είσαι σε κάποιο επιμελητήριο, έχεις κάποια... Τώρα είναι όλοι στο εμπορικό. Στο εμπορικό. Άρα είσαι ένας επαγγελματίας φωτογράφος. Ναι. Το ρωτώ αυτό γιατί έχουν παλιστεί στο νησί διάφοροι που με μια φωτογραφική μηχανή πηγαίνουν σε ξενοδοχεία κτλ. Αμείβονται χωρίς να αποδίδουν τον παραμικρό φόρο στο ελληνικό δημόσιο. Φωτογραφίζουν, μπορεί να είναι και καλή και κακή φωτογράφη, δεν τους κρίνω ποιοτικά. Αλλά το ζήτημα είναι ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με μια απογύμνωση, σκύλευση όπως έλεγαν οι αρχαίοι, του νησιού επαγγελματικά. Εσείς οι επαγγελματίες φωτογράφοι του νησιού έχετε φροντίσει ούτως ώστε κάποιοι στοιχειώδεις κανόνες να τεθούν στο επάγγελμα? Δεν τα έχουμε καταφέρει ακόμα. Καταρχήν, ξέρουμε τι γίνεται κάθε πρωί στη μία. Φωτογραφίζουν το Κινέζοι, οι Ρώσοι, οι Ιάπωνες. Δεν μιλάω. Εγώ μιλάω μέσα σε ένα ξενοδοχείο, σε ένα χώρο που γίνεται μια τελετή. Εκεί είναι ελεύθερος ο καθένας. Ούτε εμένα μπορεί να μου. Έχω και εγώ την κάμερά μου και τη φωτογραφική μου μηχανή. Δεν μπορεί να μου απαγορέψει να πάρω τις στιγμές μου και τις αναμνήσεις μου. Αλλά όταν πάω να φωτογραφίσω επαγγελματικά ένα γάμο, μια βάφτιση, μια τελετή, μια. Επ' αυτού πρόκειται όμως. Νύφες φωτογραφίζουν όλοι αυτοί που ανέφερα. Ναι. Εγώ νομίζω ότι αν υπάρχει βούληση και ένα, γιατί μας λέγανε πάρτε μας τηλέφωνο ότι φωτογραφίζουν και λέω παιδιά, εάν έρθει κάποιος ένα πρωί θα πιάσει 15 να φωτογραφίζουν. Εγώ γιατί πρέπει να είμαι σε μια γωνία και να τηλεφωνάω και να λέω τρέχτε ένας Ρώσος φωτογραφίζει. Γιατί είναι το κρεοκάματό σου?
Ορίστε. Γιατί είναι το μεροκάματό σου. Ναι, δεν μπορώ να το κάνω κάθε μέρα. Γίνεται ένας χαμός. Άρα χρειάζεσαι ένα θεσμικό όργανο, έτσι δεν είναι. Ναι. Έχουμε, προσπαθούμε να φτιάξουμε τώρα το, είναι υποσύσταση ο Σύλλογος Επαγγελματιών Φωτογράφων της Σαντορίνης. Είσαι μέλος. Έχουμε, ναι βεβαίως. Γιατί έχω ήδη σήμερα, το, σήμερα που μιλάμε, έχω ήδη το δεύτερο έγγραφο. Και θα μιλήσω και με έναν από τους υπευθύνους στη συνέχεια. Λοιπόν, μα, ας πούμε λοιπόν ότι έχουμε να κάνουμε μια επαγγελματική φωτογράφηση. Θέλω να μου πεις τι σου ζητούν ένα ζευγάρι που θέλει να επικαιροποιήσει τους γαμήλιους όρους, να παντρευτεί, να κάνει μήνα του μέλητος, να βαφτίσει το παιδί του. Τι σου ζητούν κυρίως? Μιλάω για τους επισκέπτες αυτούς που έρχονται, που μου ζητούν καταρχήν να πάρουν φωτογραφίες που θα δείχνει ένα όμορφο κομμάτι της Σαντορίνης. Και ότι αυτοί... Όχι τους εαυτούς τους. Και ότι αυτή είναι ένα κομμάτι αυτής της φωτογραφίας. Ναι, εκεί είναι το ζήτημά μου εμένα και το δίλημά μου. Δηλαδή, έχω πάρει εκατοντάδες φωτογραφίες και λήψεις από την Καλδέρα μαζί με τον Οικονολήπη. Και επειδή το ταλέντο μου στη φωτογραφία δεν είναι μεγάλο, δεν είναι σπουδαίο, δεν ξέρω αν υπάρχει καν, τους καταπίνει όλους στο τοπίο. Αλλά πρέπει να είναι αυτός μέσα στο τοπίο, πρέπει να συνυπάρχει αρμονικά με το τοπίο. Δεν μπορείς να πεις ότι σε πήραμε φόντου το ηφαίστειο και κάπου αμυδρά φαίνεται η φάτσα σου. Όχι, όχι, απλά υπάρχουν τεχνικές φωτογραφικές που βγαίνει σε πρώτο φόντο, σε πρώτο πλάνο αυτός που θέλεις να φωτογραφίσεις και να το πω απλά, θα θολώσουμε το πίσω για να μπορέσει, ναι, θα το φλουτάρουμε για να μπορέσει να βγει μπροστά. Λοιπόν, έτερο ερώτημα. Όλοι έχουν ένα κινητό που τραβάει φωτογραφίες. Σας βλέπω εσάς τους επαγγελματίες φωτογράφους και έχετε, λες και πάτε στη μάχη. Κάμερες, μπαταρίες, φακούς κρεμασμένους από εδώ από εκεί. Καμιά 20 κιλά εξοπλισμό. Είναι ακριβό χόμπι φωτογραφία. Είναι. Όπα, χόμπι εξαρτάται, ναι είναι. Πόσο θα το προχωρήσεις. Είναι ένας φακός μέτριος για επαγγελματία. Είναι από 1000 ευρώ και πάνω. Μέτριος φακός. Ξαναπες το νούμερο, 1000 ευρώ και πάνω. Ένας μέτριος φακός. Για να έχει ένας επαγγελματίας να κάνει σωστά τη δουλειά του. Ο μέτριος, επαναλαμβάνω, εάν πάρεις καλό φακό, θα πάμε σε άλλα νούμερα. Δηλαδή ανοίγεις μαγαζί στην ουσία, ναι. Αγοράζοντας εξοπλισμό. Δηλαδή εγώ με τα 250 μου που πήρα μια φωτογραφική μηχανή, υπάρχουν άνθρωποι όχι που τους βλέπετε κύριε Πράσο να πηγαίνουν στο γάμο και αυτή η τσάντα που κουβαλάνε μαζί να έχει μέσα 10-12 χιλιάδες ευρώ. Τι χρησιμεύει αυτό? Το πράσινο είναι πράσινο. Το ζευγάρι είναι ζευγάρι, ναι, το λευκό αλλά, της νύφης αλλά είναι λευκό της νύφης. Αλλά τα οπτικά και τα κρίσταλα ενός φακού δεν είναι τα ίδια. Ενός φακού που έχει 2.000 ενός φακού που έχει 250, άρα ίσως και το πράσινο δεν είναι πράσινο. Αυτό είναι. Η ευκρίνεια, η απόδοση των χρωμάτων. Λοιπόν. Γίνονται ερασιτεχνικές και καλές ερασιτεχνικές προσπάθειες εδώ στη Σαντορίνη. Τελευταία ήταν η φωτογραφική ομάδα Σαντορίνης που κάνει δουλειά. Κάποιοι που ξέρουν λίγο περισσότερα δάσκους, τους νεότερους κτλ. Αλλά εγώ πολύ θα ήθελα να δω στη Σαντορίνη μια έκθεση φωτογραφίας. Έχω δει αρκετές του Αλκιβολιώτη, ας πούμε, από το Ακροτήρι και διάφορες έτσι παλιές εκθέσεις. Αλλά θα ήθελα να δω μια φωτογράφηση της Σαντορίνης από εσάς τους επαγγελματίες φωτογράφους που θα βάλετε από 5 φωτογραφίες ο καθένας και θα πείτε ότι εμένα αυτή είναι η φωτογραφία που αντιπροσωπεύει το νησί. Θα σε ενδιαφέρε κάτι τέτοιο? Θα με ενδιέφερε, αλλά αυτή η φωτογραφία είναι που αντιπροσωπεύει το νησί ή αυτή για η φωτογραφία? Για μένα, είναι η δική μου, υποκειμενική σωστά, αντίληψη. Ναι, με ενδιαφέρει φυσικά. Με ναι, γιατί και εμένα το δικό μου άρθρο είναι η δική μου υποκειμενική αντίληψη. Το γεγονός είναι γεγονός,
αμπελώνα βλέπεις εσύ, αμπελώνα βλέπω κι εγώ. Ναι. Το δέντρο βλέπουμε εδώ και οι δυο μας, αλλά η υποκειμενική μας αντίληψη αλλάζει. Το ίδιο δέντρο είναι. Εσύ μπορεί να εστιάσει το φύλλο, εγώ να εστιάσω στον κορμό. Ναι, ναι, η υποκειμενική μας αντίληψη. Ναι. Θα με ενδιαφέρει. Πιστεύεις ότι θα μπορούσε να στηθεί κάτι τέτοιο ούτως ώστε και εσείς οι επαγγελματίες φωτογράφοι Σαντορίνης κάθε χρόνο να κάνετε μια έκθεση φωτογραφίας σε ένα χώρο που μπορεί να βρεθεί, ούτως ώστε να δείχνετε τη δουλειά σας και να δείχνετε ότι εμείς δεν είμαστε ανάμεσα στους 3 εκατομμύρια άλλους που τραβάνε 50 εκατομμύρια φωτογραφίες, αλλά θέλουμε να σας δείξουμε ότι κάτι κάνουμε κι εμείς. Κάτι κάνουμε διαφορετικό. Αυτό νομίζω ότι θα μπορούσαν να αναπτυχθούν πολλές τέτοιες σκέψεις και πρωτοβουλίες αφού φτιαχτεί ο σύλλογος. Νομίζω ότι θα περάσουμε και εκεί. Μάλιστα. Δεν θα μείνουμε μόνο στο κυνήγι μαγισσών και φαντασμάτων. Δεν μιλώ οικονομικά. Όχι, όχι. Μιλώ για την προσωπική απόλαυση της δουλειάς σου, την απολαμβάνεις τη δουλειά σου. Ναι, 100%. Αρκεί να μην έχει να κάνει μόνο με το οικονομικό. Το αφήσαμε έτσι. Έξω. Ναι, ναι, το απολαμβάνω. Από τους, ας το πω, πελάτες σου, τα είδωλα που καταγράφονται στο φακό σου, παίρνεις μηνύματα όταν τους στέλνεις, τους παραδίδεις το υλικό, να σου πούνε, να σου κάνουν παρατηρήσεις, να σου πούνε σε ευχαριστώ, να σου πούνε «Ουάου, δεν το πίστευα» κτλ. Εχθές κιόλας πήρα ένα. Φωτογράφησα μία πρόταση γάμου. Η μισή ώρα ήταν, έπρεπε να με καταλάβει η νύφη ότι υπάρχω. Ήταν παπαράτσι στείλει φωτογραφίες. Αφού πια δέχτηκε το δαχτυλίδι και είπε «Yes, I do», εμφανίστηκα εγώ. Και πήρα χτες ένα μήνυμα ότι είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι και θα θέλανε να με φωνάξουν αν δεν έρθουν εδώ να παντρευτούν στην Ιρλανδία να φωτογραφήσω το γάμο τους. Ναι, αλλά υπάρχει και το άλλο ζήτημα, το ζήτημα της παντεοδοξίας. Ότι κάθε άνθρωπος θέλει να δείχνει όμορφος με τα στάνταρ, ναι, τα συγκεκριμένα της εποχής. Και εσύ βλέπεις την αλήθεια του. Ναι. Εκεί δεν έχεις δεχτεί ότι πώς με έβγαλες έτσι πολλές. Όχι. Όχι, όχι, όχι. Προσπαθώ να... Να τους εξεντερνικεύσεις. Ακριβώς έτσι. Λοιπόν, καταλήγω στο ερώτημα που σε ξαναέκανα. Ασπρόμαυρη ή έγχρωμη? Γιατί στις ασπρόμαυρές σου έχεις κάνει φοβερά, ναι, πράγματα. Ναι. Μ' αρέσει η ασπρόμαυρη, αλλά δεν αποκλείω το έγχρωμο. Απλά μιλάω καλύτερα με το ασπρόμαυρο. Okay. Ο Χρήστος Τρίγκας, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, επαγγελματίας φωτογράφος εδώ στη Σαντορίνη, μιλάει καλύτερα με το ασπρόμαυρο, αλλά είναι ένας δεξιοτέχνης και του έγχρωμου, το πιο πολυφωτογραφημένο νησί του κόσμου, και εγώ αποφάσισα να κάνω λιγάκι με τους επαγγελματίες φωτογράφους του νησιού, και επειδή και εδώ γίνεται μια σκύλευση του επαγγέλματος, να κάνουμε ένα αφιέρωμα και με τελικό μου σκοπό να μπορέσουμε, γιατί η τηλεόραση δίνει αυτό το μέσο και το ίντερνετ μας δίνουν αυτή τη δυνατότητα, να μπορέσουμε, και ο Χρήστος μου έχει παραδώσει και τον ευχαριστώ γι' αυτό, πολλές φωτογραφίες του δωρεάν, για να τις παρουσιάζουμε και να δείχνουμε τη Σαντορίνη όπως δεν τη βλέπουν τα μάτια μας. Γιατί ό,τι βλέπουμε δεν είναι πάντα αλήθεια. Γεια σας.